Νάνο. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars, αλλά με τη διαφορά θα φτιάξουμε κλαμπ. Η αλήθεια είναι ότι το σκέφτομαι καιρό. Παιδιά, ξέρω έχω να ανεβάσω καιρό βιντεάκια, αλλά μην με παρεξηγείτε. Αυτό προσπαθώ να βρω να κάνω τις καλύτερες ιδέες. Αν ανεβάσω το βιντεάκια με πούσα, κάνω τα πάντα. Μέσα στην κλαμπ, φυσικά θέλω να μπουν όλοι. Να το κοινοποιήσετε και αυτό το βίντεο, να πατήσετε subscribe και like. Ο στόχος μας είναι να φτάσουμε 100 subscribers μέχρι το Σεπτέμβρη. Αλλά επίσης θέλω να τη βοήθεια να κάνετε subscribers ώστε να πάρω το creator code στο Brawl Stars, και η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι που το θέλω πάρα πολύ και θα συνεχίσω και θα σαπορτάρω πολύ το παιχνίδι και εσάς με giveaways. Έξω να πάρω και να γίνω και τους creators χωρίς creator code. Θα δω κάτι που θα το εκτιμούσα από εσάς και θα είναι μεγάλη βοήθεια. Απαντώντας στο subscribe σας και φυσικά κοινοποιώ όλους σας και σπαμάροντας το share για να το δουν όλοι και το like για να το προωθήσει ο αλγόριθμος. Για να μην τα πολυλογώ, ας πάμε στη δημιουργία της κλαμπ. Το icon νομίζω δεν θα είναι αυτό εδώ πέρα. Φυσικά θα είναι η φωτιά, αλλά θα είναι αυτό εδώ πέρα το κόκκινο, η φωτιά. Γιατί το κόκκινο είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Και το όνομα θα είναι, καθίστε λίγο να σας πω, GT. Όπα, λάθος έκανα. GTS United λέω εγώ. United. Όπα, λάθος το έγραψα. Έτσι καλό είναι. Και παιδιά, στην περιγραφή θα σας βοηθήσω. Εγώ θα μπω στην κλαμπ, θα πουσάρουμε, έτσι. Γιατί έχω ένα στόχο, εγώ να πάω 30 rank κάποια στιγμή. Οπότε θα πουσάρω και θα βοηθάω και εσάς. Οπότε και μπορούμε και να μιλάμε αγγλικά για να μπαίνουν και οι ξένοι. Βασικά όχι, θα την κάνω close μάλλον. Θα σας πω κάτι στο Discord, θα μπείτε και θα μου στέλνετε screenshot που έχετε, πώς το λένε, που έχετε κάνει subscribe στο κανάλι μου ή έχετε GTA στο όνομά σας, κάτι από αυτό το δύο, και τότε θα μπαίνετε. Λοιπόν παιδιά, εγώ θα τη βάλω να είναι το όριο 25.000 κύπελα, 26 μπορώ μέχρι που είμαι εγώ, ok. Και το δίνουμε τα coins και δημιουργήσει για club. Παιδιά, θα μου στέλνετε screenshot, μπορεί να την κάνω και invite only. Θέλω να παίζετε Mega Big, γενικώς όσοι έχετε να μπείτε από 6 μέρες θα τρώτε kick. Και επίσης άμα δεν μπορείτε θα το κάνουμε βασικά από 10 μέρες και μετά, για να θα τρώτε kick όμως και θα μπαίνει κάποιος άλλος, ok. Οι θέσεις είναι κλασικά 30 members και παιδιά είναι αυτή εδώ πέρα η κλαμπ. Άμα την ψάξετε είναι μόνη της, είναι η μόνη που υπάρχει, δεν υπάρχει άλλη. Να δείτε λίγο. GTS λάθος το γράψα. United Νάτι Search Νάτι, και είναι δικιά μου κλαμπ. Θα μπαίνετε στο Discord που θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή. Πατάτε το link, θα δείτε. Και θα μου στέλνετε, ξέρω εγώ, ότι έχετε κάνει subscribe ή θα έχετε GTA στο όνομά σας. Που η καλύτερη στήριξη είναι το subscribe και το GTA. Με αυτά με σαπορτάρετε πολύ. Παιδιά, sorry, έκανα λάθος και τα έβαλα χαμηλά κύπελα, έβαλα 25.000 κύπελα. Τώρα μπορείτε να μπείτε, αλλά πρέπει να είστε 25.000 κύπελα και εγώ που είμαι 27.000. Λάθος έκανα. Τώρα πουσάρω και για 30k. Λογικά αυτές τις μέρες θα το φτάσω και το 30k. Αν έχουμε το Legendary θα άντρεψω σορτάκι. Να παίζετε Mega Big. Παιδιά, αύριο θα μπει και το Mega Big. Άρα τέλεια. Να, εδώ πέρα βλέπετε θα το φτάσουμε κάποια στιγμή αυτό το 30k και να φτάσουμε και ένα 30 rank. Οπότε λοιπόν θα πάμε να παίξουμε και ένα ματσάκι, γιατί έχει βγει μικρό το game. Συγκεκριμένα θα παίξω με Berry
Και μην με κράξετε που θα παίξω showdown. Θέλω να σας δείξω μια μπαγκιά τώρα. Έτσι. Τώρα δεν ξέρω αυτό αν είναι μπαγκιά ή και τι είναι. Και θα είναι σαν το Charlie Nico Strat. Είναι δηλαδή ο Μπέρι, άμα χάνει HP και χιλάρει το συμπαίχτης του ή αυτόν, γεμίζει super. Είναι style bass, πώς να το πω, style bass, Lily. Δείτε, ειδικά άμα πάρετε και πολλά κουτιά και είστε τούμπαν, ωραίο, γιατί το μαξάρετε τον Μπέρι και έχετε και γκατζετάκι heal δηλαδή. Είναι ο οποίο brawler αυτός. Περιμένετε να δείτε, καθίστε. Λοιπόν, δείτε αυτό εδώ, να. Χυλάει τον εαυτό του. Αλλά πρέπει να κοιτάτε να μην υπάρχει κάποιο άτομο γενικώς. Ας σας το ξαναδείξω άλλη μια φορά. Παιδιά, δεν υπάρχει κάποιο εχθρός, τώρα μπορείτε να δείτε. Να. Μαζεύει super. Να. Τώρα Mortis δηλαδή με δουλεύει. Να, και έτσι μαζεύει super. Ξαναπάμε για να μαζέψουμε super. Και μάζεψε super, παιδιά. Δείτε πως απλά ήταν super. Και παιδιά με τη super ορμάς πάνω. Δηλαδή αυτός ο brawler δεν γίνεται να είναι πιο OP. Μαξάρετε τον. Οι πιο OP brawler έχουν κάνει τώρα OP brawler στη Meg και τον Frank που τους έχουν μπαφάρει και τους δύο, ρε. Αυτός ο Drago πάει γυρεύοντας όμως με τη Lily στην αρχή. Πάνε γυρεύοντας γιατί μοχώνονται. Ρε Drago, τι θέλεις? Και έχεις και μόνο 2 κουτιά, πάμε να θεμάσαι. Δεν γίνεται αυτό, δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως φάμε παίζω, δεν παίζω tryhard. Αν παίζω tryhard θα είχα υδρώσει. Εδώ κάποια rank θα έχω κατεβάσει λίγο. Τα ξανανεβάζω αυτά, δεν είναι κάτι δηλαδή. Και για το challenge του βίντεο θα πάμε να παίξουμε και ένα game με Piper. Πάμε. Δηλαδή πάλι είναι Piper, Shelly και Grom. Ο Grom τώρα που κολλάει εδώ πέρα άλλο Dynamite. Ο Dynamite είναι και Stunner. Ο Grom που εντάξει bro, είμαι dead ρε. Όχι ρε bro. Βλακεία έκανα τώρα. Τους έχετε, έλα. Τάρα είναι Grom, έλα. Ωραία. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό καθόλου. Και ναι, φυσικά θα κάναμε. Τι άλλο θα κάναμε? Δεν με αφήνει και καμιά φορά. Από εδώ πέρα δεν πάμε. Πάμε όλο ευθεία πάρτο. Κανονικά. Πρέπει εδώ πέρα έχω το Star Power. Οπότε εδώ πέρα με συμφέρει να μην σου στάμουν σε μένα. Π.χ. Με εμένα με συμφέρει να μας και κανένα hit όμως. Μου έχω αφήσει 10 HP ρε φίλε. Έλα. Κολοπέφντα τώρα. Πώς? Φεύγω. Εντάξει ρε μπρο τώρα. Εντάξει τώρα. Θα τα ξανανεβάσω τα κύπρα, δεν φοβάμαι. Σειρά που έχω φτιάξει και κλαμπ, όλα δικά δεν μπορώ να έχω να πουσάρω. Γιατί παιδιά, η randoms είναι ό,τι χειρότερο. Είναι ό,τι χειρότερο λέμε. Θα κάνω και daily βιντεάκια push Piper τώρα. Οπότε κάτι θα γίνει, καλό και κάτι. Και επίσης έχω ξεκινήσει, δεν θα κάνω πολλά spoils, αφήστε το. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θέλω να κάνετε subscribe και like, αν φυσικά μας σας αρέσει το βίντεο. Το subscribe είναι κάτι που με βοηθάει και το like με βοηθάει, προωθείται ο αλγόριθμος. Στείλτε το σε όλους σας τους φίλους να μπουν στην club, να μου κάνουν subscribe. Και παιδιά, τα λέμε σε άλλο ένα ωραίο βιντεάκι. Bye!